Συγγνώμη. Φόρτισα το μικρόφωνο και δεν φόρτισα τον πυκνοτή, το άλλο μισό. Κλασικό βίντεο καλής, έχει ξεχάσει να κάνει τα μισά πράγματα, τα άλλα μισά τα κάνει λάθος. Καλώς ήρθατε! Γεια σας και καλώς ήρθατε πάλι στο κανάλι μου. Κλόουν. Εάν είστε καινούριοι και με βλέπετε πρώτη φορά μπροστά σας και λέτε ποια είναι αυτή. Hi, εγώ είμαι η Καλίστη και χάρηκα πολύ για την γνωριμία. Πολλές φορές κάνουμε κάποιους στόχους, βάζουμε έτσι κάποια goals, έχουμε ένα όραμα, το οποίο κάποιες φορές πετυχαίνει, κάποιες φορές δεν πετυχαίνει. Αυτό ακριβώς έγινε, θα πω εγώ πάρα πολύ απλά, χωρίς να το υπεραναλύσω. Είχα βάλει το στόχο με την αρχή της school season από τον Οκτώβρη να ξεκινήσω πάλι το YouTube και να είμαι όσο μπορώ πιο ενεργή, διότι αν με ξέρετε, ξέρετε ότι αυτό είμαι εγώ. Αν δεν με ξέρετε, κάνω YouTube 7.000 χρόνια, χωρίς το χιλιάδες. Μερικές φορές αντιμετωπίζω το πρόβλημα του να μην διαχειρίζομαι σωστά το χρόνο μου και τις ιδέες μου και όλα αυτά. Και κάπως έτσι έγινε. Είπα έτσι για να ζεσταθούμε λίγο και να έρθουμε σιγά σιγά πίσω σε αυτό το κανάλι. Τι καλύτερο από ένα παλιό και ωραίο και πατροπαράδοτο Q&A με τη δική σας βοήθεια φυσικά. Επιτέλους, λέει εδώ η φίλη. Πώς καταφέρνεις να είσαι συνέχεια τόσο παραγωγική? Tips. Γενικά, καλό είναι να μην παίρνουμε ό,τι βλέπουμε στα social media και να δένουμε κόμπο πως αυτή είναι η πραγματικότητα και πως αυτή είναι η αλήθεια. Εννοείται και τείνω να μοιράζομαι μαζί σας τις πάρα πολύ ωραίες και παραγωγικές μου ημέρες και τα 1500 πράγματα που κάνω. Δεν σημαίνει ότι αυτή είναι πάντα η πραγματικότητα και ότι είμαι έτσι 24/7/365. Κάνω πράγματα τα οποία πραγματικά με ευχαριστούν και πράγματα τα οποία πραγματικά μου αρέσουν. Ξεκινώντας από τις σπουδές μου, συνεχίζοντας στα χόμπι μου, συνεχίζοντας στη δουλειά μου. Θα έλεγα το μεγαλύτερο tip είναι ότι κάνω οτιδήποτε με ευχαριστεί και με κάνει να νιώθω πάρα πολύ ωραία. Δηλαδή, ακόμα και αυτό αυτή τη στιγμή που έχω στήσει μια κάμερα και μιλάω μόνη μου, με ευχαριστεί. Με ποια κάμερα τραβάς τα βίντεο? Έχω ακόμα εδώ και πάρα πολλά χρόνια την πολύ αγαπημένη μου Canon EOS M6 Mark II. Την είχα πάρει από μια συνεργασία με την Canon, Love You Canon, και με εξυπηρετεί για την ώρα. Δεν σκέφτομαι να αγοράσω κάτι καινούριο, γιατί για τη δουλειά που θέλω και τα πράγματα που θέλω να κάνω, με εξυπηρετεί όπως πρέπει. State of life. Ωραία. Το τελευταίο τρίμηνο, το state of life μου περιτριγυρίζεται γύρω από τη σχολή μου και γύρω από τις σπουδές μου. Κάνω focus σε αυτό, με στόχο να παρακολουθώ τα μαθήματά μου όλα όσο περισσότερο γίνεται, είτε είναι θεωρητικά είτε είναι πρακτικά, γιατί έχουμε μπόλικα στο τραπέζι αυτά τα εξάμηνα. Κάνω ό,τι χρειάζεται, δεν κάνω όσο θα ήθελα και όσο θα μπορούσα σε θέμα διαβάσματος. Όλους αυτούς τους μήνες είναι πάρα πολύ ενεργό το TikTok μου, το Instagram. Δεν έχω σταματήσει να εμφανίζομαι, δεν έχω σταματήσει να κάνω content, δεν έχω σταματήσει να κάνω δουλειές. Και όταν λέω δουλειές, εννοώ συνεργασίες με εταιρείες, προωθήσεις κλπ. Πίσω στα παλιά μου λιμέρια συγκατοικώ πάλι με την αδερφή μου. Είμαι γενικά στα μέρη τα οποία είχα πρωτοέρθει φοιτήτρια όταν ήμουνα το 2019. Ναι. Περνάω ωραία, είμαι καλά, είμαι πραγματικά καλά. Έχω αρχίσει και βρίσκω πράγματα τα οποία με κάνουν να νιώθω ωραία, τα κάνω, τα συνεχίζω. Θα έλεγα πως είμαι σε ένα αρκετά ενδιαφέρον, ωραίο, παραγωγικό και γαμώ τα vibes state της ζωής μου. Μετακόμισες. Πολύ συχνή ερώτηση, διότι πολύ λογικό, διότι σας έχω μπερδέψει, σας έχω δείξει πόσα διαφορετικά σπίτια, σας δείχνω συνέχεια σε διαφορετικά backgrounds και δεν με νοιάζει. Έτσι θέλω να μείνει. Δεν θέλω να δώσω ποτέ μου αρκετές και πολύ προσωπικές πληροφορίες σχετικά με το τι είναι όλα αυτά τα σπίτια, που είμαι, τι κάνω. Είμαι συνέχεια αλλού, είμαι λίγο σαν ομάς. Είμαι με την αδερφή μου και το γάτο και περνάμε ωραία και καλά οι τρεις μας. Από εκεί και μετά, ναι, θα βλέπετε πολλά διαφορετικά backgrounds, θα βλέπετε πολλά διαφορετικά σπίτια, γιατί αυτή είναι η ζωή μου. Οπότε ναι. Γιατί όχι? Έδωσες πανελλαδικές, μετά αποφάσισες για ΙΕΚ. Πάμε λίγο να επαναλάβουμε τώρα κάποια πράγματα τα οποία πιθανότατα δεν θυμάστε ή δεν ξέρετε, ίσως είστε καινούργοι. Εγώ έδωσα πανελλαδικές, ναι. Είχα στόχο το χαροκόπιο για διατροφολογία. Η χρονιά των Πανελληνίων ήταν αρκετά άτυχη από πολλές πλευρές. Είχα μια πάρα πολύ μεγάλη απώλεια στη ζωή μου, με αποτέλεσμα να κατρακυλήσει και ας μην το παραδεχόμουν η ψυχολογία μου, οι επιδόσεις μου και όλη μου η προσπάθεια. Περάσει ένα δημόσιο πανεπιστήμιο, που το οποίο είναι και εξαιρετικό, by the way. Ήθελα από το Ηράκλειο που έμενα τρέχοντας να φύγω και να έρθω στην Αθήνα. Εμένα αυτός ο σκοπός μου ήταν η Αθήνα. Τις ευκαιρίες που σου προσφέρει, τις δουλειές που σου προσφέρει, και επειδή κάνω social από το Λύκειο, ήξερα ότι ήθελα να εξελιχθώ πάνω σε αυτό και ο τρόπος να εξελιχθώ σίγουρα θα ήταν η Αθήνα. Και να είναι καλά και τα social media τα οποία κάνω από μπεμπάκι. Κατάφερα να μαζέψω κάποια χρήματα. Μέσω του Facebook βρίσκω την ευκαιρία με το ΙΕΚ και παρουσιάζω στη μαμά μου το σενάριο. Φεύγω. Πάω Αθήνα και μπορώ να σου δώσω ένα πολύ μεγάλο μερίδιο από τα χρήματα για να σπουδάσω στο ΙΕΚ. Το 2019 μπήκα σε ΙΕΚ.
στο ΙΕΚ Α στον Πειραιά και τελείωσα 2 χρόνια προπονητική. Προπονητής αθλημάτων λέγεται η ειδικότητα. Ήταν φοβερά χρόνια για εμένα. Τελείωσα τις σπουδές μου στο ΙΕΚ. Καλοκαίρι του 2021 ήρθε η ώρα μου να κάνω πρακτική. 6 μήνες. Και πριν καν τελειώσω την πρακτική, είχα ήδη πάρει την απόφαση ότι θέλω να συνεχίσω τις σπουδές μου και ότι θέλω να εξελίξω αυτό το πτυχίο το οποίο έχω και τον τομέα που πάω να ακολουθήσω. Οπότε, από ό,τι καταλαβαίνετε, πήρα την απόφαση να γραφτώ στο Mediterranean College. Και από τότε σπουδάζω εκεί. Αυτές είναι οι δεύτερες μου σπουδές στην ουσία. Το πτυχίο μου λέγεται Sports Science και Coaching. Θα σας δώσω σε λίγο παραπάνω πληροφορίες για αυτό. Πώς πάει το gym? Το όλο experience είναι φοβερό για μένα το γυμναστηρίο, σας το έχω πει. Τα Χριστούγεννα έκανα λίγο μια κυλίτσα λόγω υποχρεώσεων, λίγο διάμεσμα, λίγο έλειπο και αυτά. Και από τότε που γύρισα, δηλαδή από τέλη Γενάρη θα πω εγώ, και τον τελευταίο 1-1,5 μήνα πάλι έχω μπει σε αυτό το ρυθμό. Δεν έχω αλλάξει κάτι ριζικά στην προπόνηση που κάνω, συνεχίζω να κάνω βάρη. Βγαίνω για περπάτημα, εντάσσω στην εβδομάδα μου ημέρες που κάνω εντατικό stretching και ασκήσεις ευληγησίας και γενικότερα από θεραπεία, μπαίνω σάουνα, μπαίνω χαμάμ. Υπάρχει πάντα κίνηση και στόχος μου είναι να έχω όσο περισσότερα ερεθίσματα κινητικά μπορώ. Έχω τα υπέροχα gym σετάκια μου από τη Gym Beam και χρώματα και το παγουρινό μου και τα ροζ straps μου και το ροζ μπουκάλι μου και μπαίνω μέσα λες και μου ανήκει το γυμναστήριο όταν κάνω προπόνηση, γιατί επίσης προπονούμε μέχρι αποτυχίας πολλές φορές, άρα φαίνεται και στη φάτσα μου αυτή η αποτυχία. Δεν κολώνω να ζητάω βοήθεια, δεν απορρίπτω συμβουλές και τέτοια, δηλαδή τα παιδιά τα οποία είναι στο γυμναστήριο που πηγαίνω πάντα θα έχουν κάτι να μου πούν. Κάθε μέρα και κάθε gym experience είναι φοβερό, τύπου να μπαίνω μέσα με λίγα νεύρα, να με έχει εκνευρίσει κάτι και να η φάτσα μου να είναι λίγο... Κάποια έχει νεύρα σήμερα, κάποια δεν είναι και πολύ καλά, κάτι τέτοια φάση. Αποτελεί ένα απόσπαστο κομμάτι της καθημερινότητάς μου και της εβδομάδας μου. Παίζει μπιφ με κάποιον. Δεν με ξέρετε καθόλου. Καλίστη και μπιφ δεν πάνε στην ίδια πρόταση. Έστω και ότι υπάρχει ένα άτομο το οποίο εμένα μου ξυνίζει λίγο το περιεχόμενό του ή η συμπεριφορά του. Δεν θα το θίξω ποτέ, δεν θα το εκφράσω ποτέ δημοσίως και δεν θα το πω ποτέ στη μούρη. Γιατί πάρα πολύ απλά, αν δεν μου αρέσει κάτι. Και να έχει υπάρξει κάποιος εκεί έξω που να έχει εκφράσει γνώμη για μένα η οποία δεν είναι θετική, δεν είναι δικό μου πρόβλημα. Το θεωρώ άκρως κομπλεξικό όλο αυτό με τα beefs και τα περίεργα πράγματα. I stay out of it. Είσαι σε σχέση? Όχι. Έχω εξαιρετικό ταλέντο στο να σας κρύβω και να προστατεύω την προσωπική μου και ειδικά την ερωτική μου ζωή. Και θα συνεχίσω να το κάνω αυτό γιατί είναι τέλειο. Γιατί έχω το κεφάλι μου ήσυχο. Γιατί δεν έχω να αντιμετωπίσω κανένα βλάκα που θα λέει τη γνώμη του πάνω στα προσωπικά μου. Μερικές φορές σας δίνω έτσι μικρά hints. Γιατί έτσι, για να έχετε να λέτε και εσείς δύο βλακίες. Έχω βγει έξω με κάποιο άτομο και οι κοπέλες μου έχουν κάνει eye contact και βγάζουν κάποια συμπεράσματα. 1500 συμπεράσματα, δεν με πειράζει. Όταν είχα σχέση, γενικότερα όταν είχα κάτι σταθερό και υγιές και κάτι ανέβαζα. Οπότε για να μην έχω ανεβάσει κάτι, μπορεί και να σημαίνει ότι δεν έχω σχέση. Πώς και έφυγες από τη My Protein? Παιδιά, οι συνεργασίες κάνουν τον κύκλο τους. Όλες, γενικά. Δεν υπήρξε συνέχεια από ένα σημείο και μετά. Και απλά έκλεισε. Τοξικό κλίμα και γενικά με κουτσομπολεύουν πισόπολτα στη δουλειά. Τι θα έκανες? Δεν έχω πολύ μεγάλη εμπειρία σε εργασιακό χώρο, μόνο όταν έκανα την πρακτική μου. Που ακόμα και εκεί ήμουνα 6 μήνες και το τι άκουσα και το τι είδαν τα μάτια μου ήταν more than fucking enough. Είναι πανεύκολο. Και το συζητούσα τις προάλλες. Κουτσομπόλιδες του λέω έτσι. Είστε κουτσομπόλιδες πάρα πολύ. Είμαστε εκεί μέσα 8 με 10 ώρες. Κάτι πρέπει να λέμε. Το οποίο εν μέρει το καταλαβαίνω, απ' την άλλη δεν τα δικαιολογώ. Καταλαβαίνω ότι κάποια άτομα βρίσκουν πολύ μεγάλη ευχαρίστηση να μιλάνε για άλλα άτομα ή να άχθουν ιστορίες και σενάρια και να τα αναπαράγουν και να μεγαλοποιούν καταστάσεις ή να πετάνε ατάκες, τις οποίες ατάκες θα τις πιάσουν άλλα άτομα και θα τις κάνουν πολύ μεγαλύτερα. Δεν το θεωρώ καθόλου υγιές και πάρα πολύ κουραστικό τώρα να μπαίνεις στο μέρος στο οποίο δουλεύεις και να είναι όλοι και να σε κοιτάνε έτσι γιατί κάτι ξέρουν, κάτι έχουν ακούσει, κάτι τους είπανε. Θα πήγαινα μέσα στη μούρη του άλλου, μέσα στη μούρη του, να του πω get a life. Όταν είχε γίνει σε μένα, σε ένα βαθμό, απλά το αγνόησα. Το οποίο είναι το καλύτερο απ' όλα, γιατί ο άλλος μετά τρέφεται από την αντίδρασή σου και από το τι θα πεις κι εσύ. Και το κάνει ακόμα χειρότερο. Οπότε το να μην του δώσεις καθόλου content και καθόλου αντίδραση θα τρελαθεί ακόμα περισσότερο. Ποιο είναι το αγαπημένο σου τραγούδι από το νέο άλμπουμ του Σάσκε? Το
αγαπημένο μου τραγούδι για εμένα, το οποίο είναι σαν να έχει γραφτεί για εμένα, με περιγράφει απόλυτα από την αρχή μέχρι το τέλος και κάθε στίχος του είναι το Bossing. Ήταν κλασικό Saskia άλμπουμ, είχε σκαμπανεβάσματα, είχε roller coaster, είχε ερωτικά, είχε aggressive, είχε ενδιάμεσα, είχε manifesting songs, όπως και το Volume 2, το 11 φορές για παράδειγμα, είναι από τα καλύτερά μου manifesting songs. Ekibben Smash και το Roda και το For Real είναι πολύ high vibrating για εμένα τραγούδια. Δεν θα πω τίποτα όμως για το τι σκοπεύω να κάνω σε content τον επόμενο καιρό. Τίποτα, γιατί κάθε φορά που το λέω, το ματιάζω. Like, subscribe, κάντε με follow στο TikTok και το Instagram, πατήστε και το καμπανάκι, σοβαρό, για να σας έρχεται η ειδοποίηση, γιατί νιώθω και το YouTube το ίδιο, με έχει ξεχάσει. Όσοι είστε ακόμα εδώ από παλιά, έχετε την καρδιά μου. Θα τα πούμε σύντομα, σε επόμενο βίντεο. Εντάξει? Μουά! Εντάξει, σας αφήνω.